και διαχρονικό το όνομα, αλλά και αυτός ο Πασχάλης πια. Πόσα χρόνια, αμέτρητα, αιώνες. Ούτε αυτός θα θυμάται, ούτε εμείς θυμόμαστε και δεν θέλουμε μάλλον να θυμόμαστε. Εμείς δεν θέλουμε, αυτός δεν θέλει να θυμάται. Εμείς μια χαρά και θυμόμαστε και τα καλά και τα κακά και τα... Τέλος πάντων, εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Τι ήταν αυτό το... Ο Μανώλης ο Πουλής ήταν. Αυτός κάνει αυτά τα ηχητικά, τα ωραία. Καλώς όρισες, αγαπημένε. Τι κάνεις? Γεια σου, κουκλά μου. Μα τι όμορφη που είσαι σήμερα. Κάθε χρόνο τα ίδια μου λες. Λοιπόν, άστα τώρα πια δεν με ρίχνεις. Δεν με πείθεις. Έχει μάθει και ο κόσμος. Λουλούδι μου, δεν θέλω να σε ρίξω. Γιατί να ρίξω εσένα? Γιατί θα πιάσει πολύ χώρο αν πέσεις. Λόγω ύψους φαντάζομαι, σώστε τώρα που μπορείς. Λοιπόν, χαιρόμαστε πάρα πολύ που είσαι στο κόκκινο. Και κάθε φορά μας φτάνεις και εσύ στο κόκκινο με όλα αυτά τα ωραία που ετοιμάζεις στο χώρο σου. Ναι, στο χώρο μου, αλλά ξέρετε, στο κόκκινο είναι εδώ κόκκινο. Στο κόκκινο το δικό μου δεν έρχεστε καμιά φορά να κοκκινήσετε. Καλά. Λοιπόν, δώσε μας στεγνά στον αέρα, να τελειώνουμε και με αυτά, να πάμε στο Τώρα που έχουμε πολλές μέρες επιλογές, θα έρθουμε. Ελπίζω. Σπεριάμ, όπως λέγει και ο... Λοιπόν, στην παρέα μας έχουμε τον κύριο είναι και μεγάλη παρέα Αργυρόπουλο Χάρη. Δεν είναι η πρώτη φορά που έρχεσαι στην παρέα μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε ξανά εδώ. Ο κύριος Γιώργος Κοκολάκης. Γεια σου, Γιώργο. Να σου μιλάμε στον ελληνικό τώρα. Εννοείται. Είμαστε σχεδόν συνομήλικοι. Πόσο χρονών είσαι? Να μιλάμε με όλους. Δεν κατάλαβα. Εμείς το μιλάμε. Είσαι 30. Είμαστε συνομήλικοι. Θα μιλάτε Μην κάνεις έτσι, μην πεταρείς το μάτι. Είναι εδώ που λέμε ξαναγάιρε ένα πράγμα. Ξαναγάιρε. Και ο κύριος Κώστας Μυρίλας, δεν ξέρω αν θα μας χαιρετήσει τώρα. Καλώς ήρθατε. Σας βρήκα. Αυτό τώρα είναι ειλικρινά. Μην μου τα κάνετε αυτά στον αέρα. Γιατί? Είναι μέρος του ρόλου. Είναι μέρος του ρόλου ή μέρος του ανθρώπου? Γιατί ρωτήστε τον ίδιο. Κύριε Μυρίλα. Από πριν δεν μου μιλούσε εντωμεταξύ. Και δεν λίγο εκφράζεται. Είναι ενιγματικός. ενιγματικός. Ναι. Νομίζω ότι έχει να κάνει με το promotion, με κάτι με προμάει. Ήρθαμε επιτέλους στο μαγαζί του Αλεξάκη να μην πούμε κι εμείς δύο κουβέντες παραπάνω. Καλά, εσείς κύριε Πουλή μπορείτε να πείτε δύο κουβέντες παραπάνω, έτσι κι αλλιώς το έχετε. Οπότε... Και να μην σας το επιτρέψουν, εμείς θα τις πείτε τις δύο κουβέντες. Δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είστε εδώ. Με ένα έργο που από ό,τι έμαθα πριν από λίγο έχει ανέβει 2-3 φορές στα Χανιά. Αποκλειστικά και μόνο από σένα. Πρόσεξε. Το έργο αυτό γράφτηκε το 1953. Ναι. Από τον Γάλλο ακαδημαϊκό και φιλόσοφο Μωρίς Ντριόν. Ο Μωρίς Ντριόν είναι γνωστός στην γαλλική, ας το πούμε, κουλτούρα σαν ο συνθέτης, όχι ο συνθέτης, ο στιχουργός του ύμνου των Μακί, της γαλλικής αντίστασης κατά των Γερμανών. Νεαρός τότε, γύρω στα 20, παρατρινόμενος από κάποιους άλλους συγγενείς του που ήταν καλλιτέχνες σε πολύ ψηλά επίπεδα, έγραψε κάποιους στίχους. Αργότερα μπήκε στη γαλλική αντίσταση και διέφυγε στο Λονδίνο. Εκεί έγραψε μερικά κείμενα σαν σχόλια για την εποχή και ακολούθησε μια φιλοσοφική, ας το πούμε, πορεία, γράφοντας όχι πολλά, 3 ή 4 θεατρικά έργα. Ο Μεγαρέας είναι το ένα, ο Κακός Βασιλιάς είναι το άλλο. Αυτά είναι αμετάφραστα στα ελληνικά. Και ο ένας ταξιδιώτης που γράφτηκε το 1953 και το μετέφρασε ο Τάκης ο Σωτήρχος και βρίσκεται σε μια συλλογή, μου φαίνεται στις εκδόσεις Γκόνη, που δεν πολύ κυκλοφορεί στην πιάτσα, δεν τη βρείτε ούτε στα public. Ευχαριστούμε για τη διαφήμιση. Δεν κάνω διαφήμιση σε κανέναν. Έτσι, γιατί σήμερα είναι Μαύρη Παρασκευή και δεν θέλω να εκφραστώ περισσότερο, γιατί θα γίνουμε μπίλιες. Και θα είμαστε και μαζί σου. Ακριβώς. Μπράβο. Πάμε παρακάτω τώρα. Πάμε παρακάτω. Αλλά όχι, ανέφερα αυτό γιατί ούτε και αυτοί δεν μπορούν να το κάνουν. Κυκλοφορεί το συγκεκριμένο. Ναι. Μπορείτε να το βρείτε στο ίντερνετ το κείμενο πλήρες. Πολύ ωραία. Έτσι. Πολύ ωραία. Λοιπόν. Να τα καλά του διαδικτύου. Ναι. Είναι ένα... Δεν θα αποκαλύψουμε τη θεματική γιατί αξίζει τον κόπο να έρθετε να τη δείτε. Καλά, θα μας πείτε τώρα δύο πράγματα για το story. Καλά, πάμε στον κύριο Αργυρόπουλο. Η αλλαγή στο πρόσωπό του δεν μου άρεσε. Επιφανειακά τουλάχιστον είναι μια έξυπνη φαρσοκομωδία. Που είναι ένα καινούριο είδος, διότι μέχρι τώρα ασχολούμαστε έτσι με πιο βαριά θέματα. Και δεν θέλουμε άλλο βαριά. Δηλαδή, σωστά, ναι. Είναι και εποχή τέτοια που είπαμε. Που θέλουμε λίγο να... Ακριβώς. Και επειδή είχαμε κάνει και κάποιες υπομετρήσεις στα προηγούμενα έργα και παρότι μείναν πολύ ευχαριστημένοι όσοι τα είδανε, κάνετε και μια κομμωδία. Ακριβώς ότι καιρός είναι να ασχοληθούμε λίγο και με
κωμωδίες. Κάτι πιο ευθράπελο. Βέβαια, είδος πολύ πιο δύσκολο για ερασιτέχνες ηθοποιούς. Νομίζω ότι και για τους επαγγελματίες και για τους ερασιτέχνες η κωμωδία είναι πολύ μεγαλύτερο στοίχημα από οτιδήποτε άλλο. Καταρχήν, ειδικά στις μέρες μας. Σε θεωρητικό επίπεδο, τι είναι η κωμωδία? Η κωμωδία είναι η τραγική κατάσταση ενός ανθρώπου που δεν είναι αυτός που το βλέπει. Είναι του άλλου. Αλλά γελάς με αυτά που παθαίνει ο άλλος, που τα παθαίνεις και εσύ ο ίδιος και δεν έχεις αντιληφθεί. Άρα είναι πολύ πιο τραγικό από ένα δράμα, από μια τραγωδία. Αλλά εντάξει. Ο κόσμος αρέσκεται στο να... Είναι ο μύθος του Αισόπου. Έκαστος άνθρωπος λέει 2 πύρας φέρει. Μία είναι μπροστά, την άλλη όπισθεν. Έτσι. Στην μπροστινή λοιπόν βάζει όλες τις σχετικές ατυχίες των άλλων και πίσω τις δικές του. Έτσι δεν βλέπει τι κάνει ο ίδιος. Ναι. Υποδίωμε πάλι έναν αρνητικό ρόλο όπως πάντα. Έχετε ταυτιστεί με τους αρνητικούς ρόλους, γιατί? Όχι. Συμπτωματικά. Βγαίνει συμπτωματικά. Ωραία. Ναι. Αν θέλετε θετικούς, δουν αυτό το πρόσωπο εκεί. Ο Γιώργος. Καλά, δεν θα μπορούσα και να σε φανταστώ έτσι από την πρώτη μας συνάντηση σε κάτι αρνητικό. Δηλαδή, νομίζω ότι και το πρόσωπό σου βγάζει. Είναι ο βασικός ιντριγκαντόρος του έργου και δεν θα αποκαλύψουμε πίσω από αυτό το πρόσωπο. Είναι τα φαινόμενα που απατούν. Λοιπόν, το έργο. Φαρσοκωμωδία, είπε ο Χάρης. Θα είναι πολύ ενδιαφέρον μετά την ολοκλήρωση της παράστασης, όποιος θέλει να σχολιάσει πάνω στην παράσταση τι του φάνηκε, αν του φάνηκε κωμωδία, αν του φάνηκε δράμα, αν του φάνηκε μια ερωτική κομμεντία, αν του φάνηκε μια απάτη, οτιδήποτε. Θα έχει πολύ ενδιαφέρον θα αυτό. Θα έχει έρωτα μέσα. Και πολύ ερωτισμό. Πάρα πολύ. Ναι. Γυναίκες δεν έχει παράσταση. Αν έχει, λέει. Έχει γυναίκες στην παράσταση. Δεν μου ζητήσατε να ενσωματώσω μέσα στις παραστάσεις σου κάτι ειδονικό? Ναι, αλλά δεν ήξερα ότι μπορείτε τόσο άμεσα, κύριε Πουλή. Ελάτε να το δοκιμάσετε. Με εκπλήσετε. Ευχάριστο. Λοιπόν, Γιώργο, κάτι έλεγες ότι θα είναι πολύ ενδιαφέρον για την δράση του κόσμου μετά την παράσταση. Ναι, γιατί κάθε κείμενο, και αυτό έχω καταλάβει εγώ μέσα από την συνεργασία μου με το θεατρικό κύκλο, είναι ότι κάθε κείμενο, ο τρόπος που επιλέγεις να το δεις, επιλέγεις να το δεις ως κωμωδία, επιλέγεις να το δεις ως δράμα, επιλέγεις να το δεις ως. Εννοείς και πώς θα το παρουσιάσεις. Πώς θα το παρουσιάσεις, είναι αυτό το οποίο το κάνει, αυτό που βγαίνει προς τα έξω. Και φυσικά κάθε άνθρωπος που θα το παρακολουθήσει, ανάλογα με το ποιος είναι, πώς σκέφτεται, με ποιο ρόλο θα ταυτιστεί, θα σχηματίσει και διαφορετική γνώμη για το ποιος είναι ο καλός και ο κακός. Να σε ρωτήσω εγώ κάτι τώρα πάνω σε αυτό που λες. Αν εσύ δεις το κείμενο έτσι και το αποδώσεις σαν ηθοποιός, σαν κωμωδία, υπάρχει περίπτωση, σου έχει τύχει να το ερμηνεύσει ο θεατής τελείως διαφορετικά από αυτό που εσύ προσπάθησες να δώσεις? Βεβαίως. Και αυτό είναι κάτι μαγικό στο θέατρο, γιατί. Άρα δεν το θεωρείς αποτυχία δική σου? Αποτυχία όχι, δεν είναι αποτυχία. Αποτυχία, εντός εισαγωγικών, γιατί εντάξει είναι πολύ βαρύς. Εγώ κάνω μια ερμηνεία πάνω στο ρόλο τον οποίο μου δόθηκε για να υπερασπιστώ και να ερμηνεύσω. Και αυτή τώρα την ερμηνεία, αν καταφέρω με τον τρόπο που θα την αποδώσω να την αντιληφθεί ο θεατής ως αυτό που ήθελα, είναι μια grand επιτυχία. Αν τώρα εισπράξει κάτι άλλο, δεκτό και είναι και προς συζήτηση. Και είναι μέσα στο παιχνίδι και είναι και πολύ ενδιαφέρον. Είναι interactive. Είναι interactive. Γιατί μπορεί να είναι εξίσου ενδιαφέρον να καταλάβει ο θεατής. Ανεξάρτητα από αυτό που θες να πετύχεις. Και το ουσιαστικό είναι ότι στο τέλος του έργου θα έχει πολύ ενδιαφέρον να σκεφτεί κάποιος ποιος είναι τελικά ο καλός και ποιος ο κακός. Δηλαδή δεν ξέρω αν έχει νόημα να βάλουμε ταμπέλα ο καλός και ο κακός. Ναι, ο κύριος Μυρίλης εντωμεταξύ όση ώρα λίγο βγάζω το μάτι από το πλάνο σας και πάω. Εξακολουθεί αυτό το ενηγματικό ύφος, το οποίο κάπου ούτε και καλός ούτε και κακός. Δίνει και στεγνά, δηλαδή κάνει και βελάκια, ακολουθήστε τα βελάκια, αλλά. Είναι ο βασικός μας παρουσιαστής. Εμένα με διαλέξανε να κουβαλάω και να ακούω. Το να ακούω το αντιλαμβανόμαστε. Για ποιο λόγο, το να κουβαλάτε, είπατε να κουβαλάτε. Να κουβαλάτε τι? Να κουβαλάω και να ακούω, αλλά και να βλέπω. Κουβαλάει ένα βάρος. Τα αξεσουάρ της ειδονής. Βασικά αυτός είναι ο ρόλος μου. Να ρωτήσω κάτι, γιατί αυτό τώρα...
Αυτό ήθελα να ρωτήσω τώρα από τη μεταφορά των αξεσουάρ της Ειδονής, μήπως από εκεί έμεινε και το κεκέδισμα. Δεν ξέρω, δηλαδή. Λίγο, δεν ξέρω. Απλά το φτιάξαμε έτσι για να το δώσουμε άλλη έμφαση. Αυτό είναι δικό σου έβριμα ή είναι του κειμένου? Είναι του κυρίου Μυρίλα. Μάλιστα. Κάνατε πειράγματα στο κείμενο. Βάλατε. Όχι, δεν πειράξαμε ούτε λέξη. Άρα είναι το κειμένο. Αυτό δεν εννοούσα. Είναι αυτό που είπε ο Γιώργος, πώς Τις θα μετέτρεψα εγώ επιλέξεις να το αποδώσεις και να το δείξεις. μέχρι να έρθει η κατάλληλη στιγμή, την οποία θα τη δει το κοινό. Αλλά το γεγονός του ότι μάλλον ερμηνεύετε ένα ρόλο που φαινομενικά μπορεί να είναι ουδέτερος, δεν είναι απαραίτητο αυτό. Μπορεί να είστε κι εσείς κακός. Μπορεί να είστε πάρα πολύ κακός. Ή μπορεί να παίξετε το πιο βασικό ρόλο στην εξέλιξη της υπόθεσης. Είναι ρόλος πολύ μικρός που Εάν δεν χτυπήσει την κατάλληλη στιγμή την πόρτα, ναι, θα χαλάσει η εξέλιξη του έργου. Αρχίζει και μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η παράσταση, Μανώλη. Εντάξει, νομίζω ότι. Θα κάνει μια εξέλιξη. Χρόνια έχεις να ανεβάσει τέτοια παράσταση. Επιτέλους. Δεν έχουμε φέρει το πιο ενδιαφέρον στοιχείο της παράστασης. Την ανέβαζα το 1999 την ίδια Το παράσταση. 1999 ήμουν 19, δεν ήμουν στη τηλεόραση και δεν σε ήξερα καν. Ακόμα καλύτερα. Τότε Πού την θα έπαιρνες ανέβασες? μαθήματα στη γαλλική σχολή. Στη γαλλική Τότε θα σχολή. διαμόρφωνες χαρακτήρα, να έβλεπες. Ακριβώς. Αλλά που δεν είχα Θα την, καταλάβαινες κάποια πράγματα που έκανες μετά που ήταν λάθος. Στερνή Το μου λέω. γνώση. Α, μπράβο. Εγώ, η δουλειά μου είναι αυτή. Όχι να προτείνω λύσεις στα προβλήματα των ανθρώπων, αλλά να τους δείχνω ότι έχουν αυτά τα προβλήματα όλοι και διαλέγετε εσείς τη λύση που σας εξυπηρετεί. Ωραία, με ποιο κριτήριο λοιπόν έγινε η επιλογή του έργου αυτού? Το κριτήριο Γιατί ότι κάπου αυτό πάει το που μυαλό μου. αυτή η θεματική του συγκεκριμένου κειμένου είναι τόσο διαχρονική που είτε το 1953 που πρωτοπαίχθηκε στο Παρίσι, είτε το 2016 που παίζεται τώρα σε εμάς εδώ, είναι σαν να γράφτηκε αύριο. Αυτή η διαχρονικότητα τόσων πολλών κειμένων και έργων που συναντάμε τα τελευταία χρόνια με ξεπερνάει ειλικρινά. Δεν ξέρω αν η εποχή έχει γυρίσει στο τότε ή αν τότε ήταν πολύ μπροστά για την εποχή τους. Αλλά εάν τα είναι κείμενα, μαγικό αυτό που συμβαίνει. θα σου λύσω την απορία, είναι πάρα πολύ απλό. Η τέχνη γενικότερα πρέπει να προπορεύεται της εποχής της. Αυτό λοιπόν κάθε φορά της δίνει τη δυνατότητα να δείξει στον κόσμο το μέλλον που έρχεται. Έτσι, όταν φτάσει ο κόσμος σε αυτό το μέλλον, τότε η τέχνη κάνει ένα επόμενο άλμα και πάει άλλα 50 χρόνια μπροστά. Γιατί αυτή είναι η δουλειά της, αυτό είναι ο σκοπός της. Άρα να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Συγγνώμη, αυτό βέβαια μπορεί να οφείλεται και σε μια ανακύκλωση της συμπεριφοράς της ανθρώπινης, η οποία οδηγεί στα ίδια λάθη, Σε ένα σπιράλ, όντως. Αλλά το πρόβλημα δεν είναι τα ίδια λάθη, γιατί τα λάθη, στα λάθη αυτά μπαίνει μια άλλη, τρίτη συνισταμένη που λέγεται χρόνος. Και οι κοινωνικές συνθήκες διαμορφώνονται στην πορεία του χρόνου. Αλλάξανε. Δεν είμαστε σήμερα στο 1950, έτσι, ούτε στο 1980, ούτε στο 2000. Κρίμα που δεν είμαστε στο 1980 πάντως. Να σας πω κάτι. Τα λέμε και αυτά. Να σας πω κάτι. Εδώ ακριβώς αυτό το λόγο έχει τέχνη. Η τέχνη φτιάχνει μια εποχή καινούρια, μέσα στην οποία ζητάμε από τους θεατές να ανιχνεύσουν τη δική τους πορεία. Και να βγουν από το καβούκι που τους έχει βάλει η κοινωνική σύμβαση. Το συγκεκριμένο κείμενο, τη δεκαετία του 50 όπου δημιουργήθηκε, Ήταν εξαιρετικά προωθημένο. θεωρήθηκε και προκλητικό για την εποχή? Όχι. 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 Υπήρχαν κείμενα πολύ πιο δυνατά και πιο πριν. Παραδείγματος για να καταλάβεις τι πάει να πει η εποχή. Ο Σέξπιρ έγραψε τα πονήματά του, τα έργα του, μεταξύ του 1580-1614 που πέθανε. Πριν από το Σέξπιρ υπήρξε ένα κείμενο, το κρίμα που είσαι μια πόρνη, γραμμένο το 1645, για το οποίο ο Σέξπιρ έτρεμε για τη θεματική του. Ήταν ένα πολύ δυνατό κείμενο που τον ξεπερνούσε. Παρά από το γεγονός ότι ο Σέξπιρ έγραψε το όνειρο καλοκαιριάτικης νύχτας που εξυμνούσε τον έρωτα, ο Τζον Φόρντ, λέγονταν ο συγγραφέας, το κρίμα που είσαι μια πόρνη, το 1545, ασχολείται με την ερωτική σχέση δύο αδερφών. Αδερφού και αδερφής. Φοβερά προωθημένο
σε μια προτεσταντική Αγγλία, σε μια καθολική Ευρώπη και σε μια, ας το πούμε, ορθόδοξη τουρκοκρατούμενη περιοχή. Έτσι. Το ίδιο πράγμα είναι και ο δικός μας. Ο Βυζαντινός Κορνάρος έγραψε τον Ερωτόκριτο. Αυτό ακριβώς σκεφτόμουν τώρα. Έγραψε τον Ερωτόκριτο και ήταν ένα ποιοτικό άλμα μέσα στην κοινωνία του τότε. Να ερωτευτεί μια πριγκιποπούλα ένα λακέ και να γίνει αποδεκτό. Έτσι. Να μην ξεχνάμε ότι το 1803 ο Ερωτόκριτος αφορίστηκε από τον Μητροπολίτη της Σύρου σαν ανήθικο έργο και ο αφορισμός δεν έχει αρθεί ακόμα. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Έτσι. Στοιχεία. Ναι, κοιτάξτε, όταν αρχίζουμε να δουλεύουμε πάνω σε ένα θεατρικό έργο, το πρώτο πράγμα που ασχολούμαστε είναι να το τοποθετήσουμε μέσα στα κοινωνικοπολιτικά πλαίσια που γράφτηκε το κείμενο και πώς αυτά ανταποκρίνονται στα κοινωνικοπολιτικά πλαίσια που ζούμε σήμερα. Επιλέξαμε λοιπόν αυτό το κείμενο και το επιλέγω τρίτη φορά με χρονική απόσταση από την προηγούμενη 16 χρόνια, μόνο και μόνο γιατί βλέπω ότι τα προβλήματα που θέτει, του προβληματισμού που θέτει αυτό το κείμενο έχουν οξυνθεί πάρα πολύ στην κοινωνία μας. Εδώ μεταξύ είναι πρωτοφανές ότι μας έχετε πει τόσα πολλά πράγματα και τίποτα για το έργο. Ναι, Καλά, το έργο θα αποκαλυφθεί. Το έργο θα αποκαλυφθεί όταν ανοίξει η αυλαία. Με βάση όλων αυτών που λες, είναι και η τρανή απόδειξη ότι παίζουν διαφορετικές γενιές στο ίδιο έργο και το αντιλαμβάνονται σαν να ζουν ο καθένας την εποχή του. Ναι. Και έτσι πρέπει να είναι. Γιατί φαντάζομαι ότι μέσα στο έργο δεν αλλάζετε ηλικίες, έτσι δεν είναι? Ούτε ηλικίες αλλάζουμε, ούτε κείμενο αλλάζουν, ούτε τίποτα. Είναι σε απόλυτα πραγματικό χρόνο το έργο. Είναι 1 ώρα και 1 τέταρτο που είναι 1 ώρα και 1 τέταρτο. Μιας διαδικασίας, μιας κατάστασης που συμβαίνει. Που συμβαίνει γύρω μας συνέχεια. Που σημαίνει ότι βρήκατε και τους εαυτούς σας μέσα στην παράσταση, μέσα στο κείμενο. Ανεξάρτητα τους ρόλους σας. Προσέξτε. Πολύ θα θέλαμε να αλλάξουμε ηλικίες και να βρούμε. Γιατί φανταζόμαστε ότι θέλετε και χρόνο για να ολοκληρώσετε. Μα γι' αυτό πήγα κατευθείαν στο θέμα. Γι' αυτό σας δίνω το χρόνο πριν. Εμένα ήταν ένα ανεκπλήρωτο όνειρο πολλών ετών. Αλήθεια. Το συγκεκριμένο? Όχι. Γενικά το να έρθω σε επαφή με το κοινό. Το να δώσω αυτό που μπορώ να δώσω ή να ερμηνεύσω οτιδήποτε. Ωραία. Γιατί τόσα χρόνια χαμένα? Ή αδικημένα, αν θέλετε. Υπήρχαν συγκυρίες οι οποίες δεν θέλησα να μπω σε ένα, ας πούμε για μένα τότε εκεί και αιώνα, λάθος δρόμο με λάθος ανθρώπους. Έψαχνα να βρω τους κατάλληλους ανθρώπους. Οι συγκυρίες μετά που να ταξιδεύω. Έλειπα στο εξωτερικό, βέβαια στο εξωτερικό κτλ. Έχω κάνει ρέσεις, έχω παλιώσει με το συγχωρεμένο τον Μπάρκουλη στην Αμερική. Ναι. Ξεκινήσαμε κάποτε να κάνουμε την γκόλφο, άλλοτε προσπάθησα να μεταφέρω διάφορες. Εν πάση περιπτώσει μου δόθηκε τώρα η ευκαιρία και έτσι προσπαθώ να βγάλω διάφορες, να εμπνευστώ διάφορα πράγματα, να βγάλω κάποιες και σοβαρότητα και γέλιο και θα υπάρξουν σίγουρα και μελλοντικές ευκαιρίες. Και για αυτό το λόγο τώρα δεν πρόκειται να σταματήσω. Και πολύ καλά θα κάνετε. Γιώργο, τι είναι αυτό που ευχαριστιέσαι περισσότερο στη συγκεκριμένη παράσταση? Δεν θα τα πω. Μην το πεις, μην το πεις. Μην τους ακούς τους υπόλοιπους. Εδώ θέλουμε να είσαι άνετος και να εκφραστείς ελεύθερα. Σκέφτηκε, πήγε να το πει, κοίταξε τον κύριο πολύ και δεν το είπε. Έτσι. Κατά τα άλλα, δημοκρατία. Ναι, δεν υπάρχει δημοκρατία. Όταν χρειάζεται, ανοίγουμε το σιρτάρι και βγαίνει η δικτατορία. Αλλά αυτό είναι μόνο για τις ανάγκες παράστασης. Ναι. Τι ευχαριστιέμαι περισσότερο? Πρώτα απ' όλα ευχαριστιέμαι όλη την ομάδα, την οποία πρέπει να αναφέρουμε και τους υπόλοιπους. Βεβαίως και να τους αναφέρετε. Λείπουν άλλα 2 άτομα, η Σοφία η Παυλίδου και η Αρχόντισσα η Κοκοτσάκη, οι οποίες δεν μπορούσαν να είναι σήμερα. Ναι, ναι, και φυσικά όλοι οι υπόλοιποι οι οποίοι μας βοήθησαν για να στήσουμε την παράσταση, τους οποίους τους ευχαριστούμε πάρα πολύ.
πρωτίστως είναι η ομάδα που με ικανοποιεί και η δράση μας σαν ομάδα. Και διακρίνουμε και ωραία χημεία. Είναι η πρώτη φορά που συνεργάζεστε? Με το Μανώλη έχω συνεργαστεί άλλη μια φορά πέρυσι, κάνοντας την Αρκούδα. Με το Χάρη και τον Κώστα δεν έχουμε ξαναπαίξει μαζί. Άρα όσοι ξέρουν ότι η χημεία είναι πολύ σημαντικό, πολύ βασικό. Ναι, αυτό ήταν κάτι το οποίο αναπτύχθηκε μέσα στην ομάδα και, και είναι πάρα πολύ σημαντικό για να διασκεδάζουμε, να πηγαίνουμε. Δηλαδή, να διασκεδάζουμε όταν πηγαίνουμε σε εκείνο το χώρο. Νομίζω ότι η μισή επιτυχία οποιασδήποτε παράστασης, είτε είναι μουσική, είτε είναι θεατρική, είτε είναι με μια τηλεοπτική εκπομπή, οφείλεται στη χημεία. Εγώ έχω ένα μικρό ρόλο, αλλά έχω μπει στο ρόλο τους. Γνωρίζω. Αρκετά από αυτά που λένε και τα ζω, τα αισθάνομαι. Κύριε Αργυρόπουλο, δική σας αγαπημένη στιγμή? Ορίστε. Δική σας αγαπημένη στιγμή? Αγαπημένη στιγμή στο συγκεκριμένο έργο. Εσείς ευχαριστιέστε περισσότερο. Θα μπορούσα να πω ότι ευχαριστείτε αυτό το τέλος πάντων, η ευκαιρία να συμμετέχω καταρχήν είναι πολύ σημαντική για μένα, γιατί πράγματι πρόκειται για ένα πολύ ωραίο team που από την αρχή δεθήκαμε. Τώρα, στο συγκεκριμένο έργο, όσο αφορά το ρόλο μου ευτυχισμένη στιγμή... Δεν υπάρχει. Υπάρχει μόνο μια δυστυχισμένη στιγμή. Είναι λίγο δύσκολο, διότι με έχει ρίξει στα δύσκολα ο κύριος Πουλής, και γιατί, εν πάση περιπτώσει, δυστυχώς δεν μπορούμε να αλλάξουμε ηλικία. Κάτι αρχίζει και ξεκαθαρίζει. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Έχω την τύχη στο συγκεκριμένο έργο να είμαι οικονομικά ανεξάρτητος, εν πάση περιπτώσει. Αλλά τα λεφτά δεν φέρνουν την ευτυχία, όπως αντιλαμβανόμαστε όλοι. Και η μεγάλη μου οικονομική ισχύ ελπίζω να μου δώσει τη δυνατότητα να αναδειχθώ. Να ρεφάρετε κάποια έστω και κατόπιν του τέλους του έργου. Παρ' όλα αυτά, η παράσταση θα δοθεί και θα είναι ελεύθερη στο κοινό. Ναι. Δεν θα υπάρχει είσοδος, δεν θα υπάρχει κάποιο εισιτήριο. Και αυτό είναι επίσης πολύ σημαντικό στις μέρες μας, όπου ο κόσμος έχει πολύ μεγάλη ανάγκη την τέχνη, αλλά δεν έχει τα χρήματα. Και έρχεσαι τώρα και μας προσφέρετε όλο το πακέτο. Να σας πω κάτι. Καταρχήν, η τέχνη δεν θα μπορούσε ποτέ να έχει αντίτιμο. Έτσι. Δηλαδή, ποια είναι η διαφορά, ας πούμε, του Ερμήτου Πραξιτέλη από ένα τοτέμ? Τέχνη και το ένα, τέχνη και το άλλο, σε διαφορετικά επίπεδα. Γιατί ο Ερμής θα πρέπει να αξίζει δισεκατομμύρια και το τοτέμ να το παίρνεις? Ένα το κρατούμενο είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι η τέχνη δεν μπορεί να είναι στοιχείο επιβίωσης ανθρώπου. Γιατί αλλιώς γίνεται τεχνική, γίνεται επάγγελμα. Και όταν γίνεται επάγγελμα, εκεί ελοχεύουν πολλές τρύπες. Αλλά αυτομάτως χάνει και λίγο τη μαγεία της. Έτσι. Εμείς λοιπόν αυτό που θέλουμε να πούμε στον κόσμο είναι ότι όλος ο κόσμος, μα όλος ο κόσμος, εσείς, η κοπέλα που κάθεται από πίσω και μας βλέπει μέσα από το φακό, ο κόσμος μας παρακολουθεί. Κάνουν τέχνη και μπορούν να κάνουν τέχνη, αρκεί να αφήσουν τον εαυτό τους να απελευθερωθεί από τα κλισέ των κοινωνικών δεδομένων. Τα οποία δεν μας οδήγησαν και ποτέ πουθενά. Να τα λέμε και αυτό. Και το πιο βασικό, βάλαμε ρεφενέ να βγάλουμε αυτό που θα βγάλουμε. Εμείς, μόνοι μας το κάναμε. Και αυτό αποδεικνύει το μεράκι και την αγάπη σας για αυτό που κάνετε. Εμείς μόνοι μας. Γιατί, ναι, πρέπει να... Για αυτό που κάνεις πρέπει να έχεις αγάπη, να το πιστεύεις. Και αν μπορέσεις να μεταφέρεις... Και να το μεταδώσεις. Να το μεταδώσεις στον απέναντί σου και είναι μια καλή χαρά. Πάντως σήμερα με όλα αυτά που μας είπατε και με την ενηγματική σας συμπεριφορά, έγινε η μετάδοση του μηνύματος, νομίζω, αρκετά. Θέλουμε να το ελπίζουμε. Ο βασικότερος στόχος του θεατρικού κύκλου, όταν δημιουργήθηκε πριν από 20 χρόνια, ήταν να μπει σε ένα σπήρωμα κυκλικής πορείας, μέσα από την οποία θα αναδεικνυόταν διάφορες αδυναμίες του περιβάλλοντος μας. Η πρώτη αδυναμία είναι η έλλειψη υποδομών. Τα Χανιά πάσχουν από υποδομές, ενώ έχουν την αντικειμενική δυνατότητα να έχουν αυτές τις υποδομές χωρίς κόστος.
Τα Χανιά είναι ένα σκηνικό από μόνα τους. Είναι μια θεατρική δομή από μόνη τους. Απλά ο κόσμος είτε... Και με full θεατρόφινο κοινό, έτσι, Ναι. αλλά... Το κοινό διαπαιδαγωγείται. Το κοινό το φέρνεις κοντά σου. Δεν πας εσύ πρώτα κοντά του και με αυτό που του προτείνεις του δημιουργείς το αναγκάζεται το ερέθισμα να σκεφτεί. Εμείς δεν θέλουμε να πούμε ελάτε μαζί μας γιατί είμαστε αλάνθαστοι ή μοναδικοί κτλ. Όχι. Εμείς θέλουμε να πούμε παιδιά σκεφτείτε. Σκεφτείτε. Δείτε το διαφορετικά το πράγμα. Μην το βλέπετε τακτοποιημένο σε κουτάκια. Έτσι. Προς το παρόν θα έρθουμε εμείς να σας δούμε να δούμε τα δικά σας τα κουτάκια, πώς το είδατε το έργο. Έγινε. Εμείς δεν έχουμε καμία αντίρρηση. Και πώς θα το εισπράξουμε όλο αυτό. Θα σας τουλάχιστον την υγεία να έχουμε από Ναι. μέρους μου, με όλα τα παιδιά, ότι δεν τελειώνουμε εδώ. Εδώ αρχίζουμε. Έτσι. Και με αυτό να κλείσουμε. 25, 26 και 27 Νοεμβρίου, αυτό το τριήμερο, λοιπόν, Παρασκευή, Σαββατοκυριακή θα δοθούν. Αλλά και το επόμενο. Να δώσουμε ένα τηλέφωνο, γιατί κάπου διάβασα ότι είναι λίγες ακόμα οι θέσεις, τουλάχιστον για αυτό το ότι φαίνονται και τριήμερο. Αυτό το ημέρο είναι καμιά κοσάρια οι θέσεις. Ωραία. Για σήμερα είναι Οπότε όσοι κλειστές. προλάβουν για αυτό το Για σήμερα τριήμερο, είμαστε τα sold out. βλέπουμε. 28, 21, 0. 28-21-033-472 και 697-58-61-592. Ωραία. Και οι υπόλοιπες παραστάσεις θα δοθούν Και θα- 2, 3 και 4 Ναι. Δεκεμβρίου. Και θα σας πω, γιατί μια και ανέφερα για τη συνέχεια, Ναι. αμέσως μετά μια εβδομάδα, καλώς έχοντας των πραγμάτων, θα έχουμε πρεμιέρα στον Tennessee Williams. Άλλο λίγο. Δεν δουλεύετε παράλληλα δύο παραστάσεις. Θα μπορούσα να δουλεύω και Τρία τρία, μόνο, αλλά ναι. δεν Το θα ίδιο κόσμο. πλήρωμα Όχι, κατατάγει. όχι, με άλλο πλήρωμα. Πολύ τρία ωραία, δουλεύει καλύτερα. υπερδραστηριότητα. Να το διασκεδάσετε. Δημιουργική. Ευχαριστούμε πολύ. Και να μας διασκεδάσετε. Σας ευχαριστούμε Εμείς πάρα Θα πολύ. είμαστε ήδη το εκεί να σας διασκεδάζουμε. δούμε. Και εμείς ήδη το διασκεδάζουμε. Άρα να μας το Τώρα μένει να το μεταδώσετε. διασκεδάσει και ο κόσμος. Ακριβώς. Τέλεια. Θα κάνουμε Και τα να δύνατα δυνατά να φαντασιωθείτε το... το βράδυ. Μην μας λες τέτοια όμως, γιατί είμαστε και στο κόκκινο, είναι και περίεργη η ώρα. Εμείς είμαστε του μεσημεριού, Αυτό σας ξέρεις. το λέω. Ναι, αλλά αν Φαντάσου τώρα- φαντασιωθούμε τώρα δεν μπορούμε να συνεχίσουμε την εκπομπή. Τι ώρα θα είναι. Αυτό θέλω! Μπορεί να τη συνεχίσετε με άλλη διάθεση. Δεν είπαμε την ώρα νομίζω. Εγώ σας ρώτησα προηγουμένως. 9:30 το βράδυ. Αρχίζει στις 9. Αρχίζει 9:30 Αρχίζει. ακριβώς. Ακριβώς. Ναι. Η φαντασίωση στον πουλί. Το ξεπερνάμε αυτό το στην Ελλάδα είμαστε. Όχι, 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 εννιά- ναι, εννιά- Είναι αυστηρά τα όρια.